Γεια σας αγαπητές μου φίλες, έχω φέρει τους καθαρισμένους και πλυμμένους αυτούς μου. Αυτούς σήμερα θα τους κάνω γεμιστούς με χαλούμι, αυγό και δυόσμο φρέσκο που έχω κόψει από την αυλή μου. Το χαλούμι μου θα το τρίψω στο χοντρό του τρίφτη, θα χτυπήσω 2 αυγά, ολόκληρα αυγά. Θα δω πόσο θα τραβήξουν τα χαλούμια. Βέβαια είναι φρέσκο το χαλούμι μου και δεν τραβά πολύ την αυγό. Και θα βάλω και το δυόσμο μου. Θα γεμίσω τους αυτούς μου και μετά θα σας δείξω πώς θα κάνω το χυλό που τα βουτούμε μέσα και τους τηγανίζουμε. Γίνονται απίθανοι. Είναι ένα μεζεδάκι, είναι όπως τα μπουρέκια του χαλουμιού βασικά. Μου αρέσει να τους περιχύσω λίγο μέλι από πάνω και να τους φάω σαν γλυκό. Το χαλούμι μου είναι κάπως φρέσκο, υγρό και έτσι θα χρησιμοποιήσω λίγο απορροφητικό χαρτί για να τραβήσει τούτιον την υγρασία του και να πάρει και πιο πολλά αυγά. Όσο αυγό πάρει παραπάνω είναι όπως τις φλαούνες, γίνεται πιο ωραία φουσκωτή η γέμιση μέσα. Θα το τρίψω σε αυτήν την μεριά του τρίφτη, χοντρό, δεν το θέλω λεπτό. Έχουμε και εργαλείο που τα τρίφουμε, αλλά θα τα κάνουμε manual σήμερα. Αυτό το δοχείο χαίρεται όποτε το χρησιμοποιώ και βγάζει για τους ήχους του. Μόλις το αντιδείξεις, να το, θα το τρίψω μες στο χέρι. Δεν πειράζει, δυναμώνουν και λίγο εμείς μας. Χρειαζόμαστε τη γυμναστική. Εγώ ό,τι μπορώ να κάνω στο χέρι, το κάνω, γιατί πιστεύω ότι μας ωφελεί. Πολύ ωραία. Είναι και τα μηχανήματα καλά, αλλά απομακρυνόμαστε από τη φύση. Δεν θα τρίψω με 100 χαλούμια. 100 χαλούμια, ένα χαλούμι και τα μωρά να τα βάλουμε. Πολύ παιχνίδι καλό. είναι. Είναι παιχνίδι. Παιχνίδι να αρέσει στα μωρά. Επειδή φοβούμαστε, όχι θα τρίψουν τα χέρια τους, όχι θα κάνουν. Και εμείς που είμαστε μικρές εβάλα μας και τρίφαμε και τα χέρια μας, αλλά δεν παθαίναμε και τίποτε. Μαθαίναμε να προσέχουμε. Ένα μη, το άλλο μη, τελικά τους κάνουμε να νικάνουν. Και αύριο τους παντρεύουμε και δεν μπορούν να κάνουν τίποτε σπίτι τους. Τώρα θα κάνουμε τη γέμιση. Το δυόσμο, το ψιλοκομμένο, το φρέσκο. Μπορεί να βάλετε και ξηρό. Το να ανακατεύουμε να πάει παντού. Πάει από το δοχείο. Μπορεί να βάλουμε και πιο πολύ και πιο λίγο, εξαρτάται πόσο μας αρέσει. Ωραία. Και το γιος μου. Τούτο το χτυπάμε και θα βάλουμε τα 2 αυγά. Μιχάλη, να το βάζω λίγο. Ναι. Να δω πώς είναι να πάρει, διότι το χαλούμι μου ήταν φρέσκο. Και άμα είναι φρέσκο, είχε την υγρασία του, δεν τραβά και πολύ. Κατάλαβες, δεν θέλω το να είναι πολλά νεροτό και να τρέχει έξω από τους αρθούς. Παίζει την μπουρούν ο γιος μου στην τη Γερμανία και θα τους κάνω για να τους απολαύσω με τη γυναίκα του και τη μικρή μας Λίζα. Να το. Έτσι, δεν πρέπει να είναι πολλά χαμνό και να τρέχει το γαυκό. Τράβησε το όμως. Καλώς ορίσατε παιδιά, να γεμίσουμε αυτούς που σας αρέσκουν. Έτω Μιχάλη μου. Δείξτε να δούμε. Έτω. Μια κουταλιά. Ένα κουταλάκι μικρό. Ένα κουταλάκι και το κλείνουμε έτσι όπως στους γεμιστούς που κάνουμε. Θα σας βάλουμε τα μισηρά. Προχτές ξαναφάτε ρε ποτούτα. Ήταν και η πεστερά σου. Και εντυπωσιάστηκε να άρεσε της πολλά με το χείλο. Αύριο να μαζέψει ο παπάς σου και να τους κάνουμε να βγάλουμε να ξυπαγώσουμε τον κέιμα. Συνεχίζουμε με το χείλο μας, φίλες μου. Έχω βάλει 2 φλιτσάνια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλω 2 κουταλάκια baking powder. Το baking powder, το χείλο θα τον κάνουμε πριν τα τηγανίσουμε. Διότι το baking powder θα χάσει τη δύναμη του αν τον κάνουμε προηγουμένως. Το ανακατεύουμε, θα βάλουμε και λίγο αλάτι, δίνει γεύση στο χείλο μας. Βάζουμε και το 1 φλιτζάνι νερό. Έβαλες 1 φλιτζάνι νερό και βάζεις ακόμη ένα. Ναι. Δηλαδή περίπου για κάθε ποτήρι αλεύρι παίρνει και 1 ποτήρι νερό. Ναι. Το χείλο μας έτοιμο. Και αμέσως έγινε, έτσι. Ούτε πολύ χάμνο το θέλουμε. Είναι. Ναι. Είστε σου λέω χαμνός, γι' αυτό τώρα θα βάλεις λίγο αλεύρι. Ναι. Δεν το θέλω πολλά
καλά χαμηλό να μου τρέχει και Ωραία. να μου λερώνει τους τόπους. Για το που Ωραία, σας λέω, εντάξει. 3/4 να θέλει. Εντάξει. Ναι, λίγο να Οπότε είναι... το βλέπουμε, να Ναι, είναι... να μην είναι νερουλός, διότι θα κρατήσει πάνω και Θα τρέχει μες στο λάδι θα μας. τρέχει μες στο λάδι, εκεί που τον πιάνουμε, δεν θα μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας εύκολα. Άρα 3/4, θέλουμε παχύρευστο χυλό. Ναι, να το, έτοιμος. Να ζεσταθεί Το λάδι μας, το λάδι μας, παίρνεις τον αθό, το τον πιάνουμε βουτάς μέσα στο χυλό, και κατευθείαν στο τηγάνι. άλλο έτσι. Μπορεί και με το κουτάλι, αλλά εμένα μου βολεύει με καλύτερα με το χέρι. Ο γιος με τέλειωσε και τα σουλάκια. Σε γύρισα για το Γύρισες κοινό. τους? Ναι. Δέστε τους τι ωραίοι που είναι. Και ακόμα μπορεί να τους πάτε να δείτε τι ωραίοι που είναι. Μπορείτε όσο θέλετε να τους κοκκινήσετε. Θα κρατείτε το χυλό από πάνω από την κατσαρότα σας. Να έχετε κοντά τα υλικά για να μην στάσουν να λερώνετε. Τους επόμενους να τους ψήσεις λίγο παραπάνω. Εσάς αρέσκουν έτσι να καλά. Ναι, να πιάσουν λίγο παραπάνω χρώμα. Φίλοι, ο γεμιστός αθός είναι το κάτι άλλο. Είναι πουρέκι του χαλουμιού. Δεν παίζεται. Ο γιος μας μέσα είναι τα ωραία που μυρίζει. Πολύ ωραίο. Τι βάλω. Κάμε έναν κόπο. Απολαμβάνουμε σουβλάκια, σηκωτάκι, Καλό σίγουρα. αθούς με πουργούρι, γιαούρτι, αθούς με χαλούμι Άλλη μέρα. και κολοκυθάκι βραστό. Ήρθε και το κρεατοκόλοκο με το ρύζι. Εδώ είναι η αθή η γεμιστή με τριμμένο χαλούμι. Είναι μια σκέτη απόλαυση. Μπορούμε να τους ονομάσουμε πουρέκια του χαλουμιού με κολοκυθοαθούς. Μπείτε στον κόπο, φίλες μου και φίλοι, να κάνετε τους αθούς με το χαλούμι. Είναι έναν ωραίο, εγώ μπορώ να το ονομάσω και πουρέκι, σαν τι φύλλο με ζύμη, μπορεί να χρησιμοποιήσουμε τον ανθό και να το φάμε και σαν γλυκό με το μέλι, αλλά και σαν φαγητό. Και σαν συμπληρωματικό στο τραπέζι μας. Ναι.